ως μια δικαίωση 31, μετά από 39 αγώνες για την ομάδα του ΑΟΤ σε τρία μέτωπα, κατάφερε να υλοποιήσει το στόχο της ανόδου στην τρίτη εθνική κατηγορία, που ήταν ο μεγάλος στόχος χρονιάς. Ναι, νομίζω σήμερα ανταμείφθηκαν οι κόποι μια ολόκληρη χρονιά. Όπως είπατε και εσείς, 39 παιχνίδια, εκ των οποίων τα 10 μέσα σε ένα μήνα. Ήταν μια φανταστική χρονιά για μας. Πάνω από τα αναμενόμενα, θα έλεγα, ο τρόπος που ήρθε, νομίζω ότι ήταν μια δίκαιη άνοδος. Ήμασταν η καλύτερη ομάδα στον νομό Ηρακλείου και στις τρεις καλύτερες ομάδες του μίνι πρωταθλήματος. Θέλω να δώσω πάρα πολλά συγχαρητήρια στη διοίκηση. Δεν μας έλειψε τίποτα, πραγματικά. Στον κόσμο που μας στήριζε, στους ποδοσφαιριστές μου. Νιώθω πάρα πολύ τυχερός που είχα αυτά τα παιδιά στην ομάδα μου. Και θέλω να κάνω και ένα ξεχωριστό ευχαριστώ στον αρχηγό της ομάδας, τον Νίκο τον Κουρτιανάκη, φύση ηγέτης της ομάδας μέσα και έξω από τα αποδυτήρια. Και θέλω να τον ευχαριστήσω πάρα πολύ και αυτόν, γιατί στις δύσκολες στιγμές που όλοι γνωρίζετε που περάσαμε στην αρχή του καλοκαιριού, ήταν η κολόνα μας. Πραγματικά δεν έχω λόγια, είμαι πολύ συγκινημένος σήμερα και τους ευχαριστώ όλους μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου. Νίκο, είναι το πρώτο πρωτάθλημα που παίρνεις, ένας νέος προπονητής και κατάφερες μέσα σε πολύ λίγο χρονικό διάστημα να πετύχεις κάτι που άλλοι ονειρεύονται και δεν έχουν χρόνια. Το θεωρείς προσωπική δικαίωση? Πραγματικά δεν ξέρω, προσωπική δικαίωση δεν θα το έλεγα. Αγαπώ αυτό που κάνω, μ' αρέσει αυτό που κάνω, ασχολούμαι. Από μικρό παιδί θυμάμαι να είμαι στο ποδόσφαιρο, είτε σαν παίχτης και τώρα σαν προπονητής. Εντάξει, δικαίωση, τώρα δεν ξέρω πού να σου το πω δικαίωση. Αγάπη θα σου το πω και νομίζω ότι όταν αγαπάς κάτι, ανταμείβεσαι. Υπάρχει κάπου που θες να αφιερώσεις τόσο το πρωτάθλημα όσο και την άνοδο? Εντάξει, σίγουρα θέλω να αφιερώσω στην οικογένειά μου, γιατί λείπω πάρα πολλές ώρες. Στέλνουμε από τα παιδιά. Γενικότερα σε όλους. Σε όλους τους ποδοσφαιριστές, πραγματικά, αλλά νομίζω και στην οικογένειά μου. Και στον πατέρα μου, που εκεί ψηλά που βλέπει. Ευχαριστώ.